Το όνομά μου είναι Νικολέτα. Γεννήθηκα στην Κεραμιδιά Μελιάδος. Είμαι 53 ετών. Ζω στο Ηράκλειο Κρήτης μαζί με τα παιδιά μου. Εργάζομαι στην ΕΠΑΣ Μαθητείας του ΑΕΠ και στο τμήμα Κομμωτικής. Είμαι ευχαριστημένη από τη δουλειά μου και δεν σκέφτομαι προς το παρόν να την αλλάξω. Έχω τελειώσει ιδιωτική σχολή Κομμωτικής και παράλληλα έχω τελειώσει και το ενιαίο λύκειο για να μπορώ να εξασκώ αυτό το επάγγελμα. Εργάστηκα στην Εθνική Ασφαλιστική, στο τμήμα εισπράξεων για 17 περίπου χρόνια. Στο δημοτικό ήμουν αρκετά καλή μαθήτρια. Όταν τελείωσα το δημοτικό, στην οικογένεια υπήρχε μια μεταβατική φάση. Φύγαμε από το χωριό μας και ανεβήκαμε στην Αθήνα, οπότε για μένα η προσαρμογή ήταν δύσκολη. Και παρότι ο πατέρας μου με παρότρινε να συνεχίσω εκεί, πήγα για λίγες μέρες στο γυμνάσιο και σταμάτησα γιατί ένιωθα άβολο, είχα έτσι το σύμπλεγμα του παιδιού της επαρχίας και με δυσκόλευε αρκετά. Οι γονείς μου με παροτρύνανε, μπορώ να πω, για συνέχιση, παρότι είχαν αρκετά παιδιά. Όταν είδαν όμως ότι δεν ήθελα να συνεχίσω, με παρότριναν να ακολουθήσω κάποια τέχνη. Πίστευαν ότι ήταν λάθος να διακόψω το σχολείο. Όμως μου συμπαραστάθηκα. Μετά τη διακοπή της φοιτησης στο γυμνάσιο, η μόνη που αντέδρασε έντονα ήταν η αδελφή μου, η μεγάλη, που φοιτούσε ήδη στο Λύκειο. Άκουσα σχόλια από τον δάσκαλό μου που είχα στο δημοτικό, ο οποίος με κάλεσε στο γραφείο του και μου είπε ότι ήταν μεγάλο λάθος να σταματήσω και με παρότρινε πάρα πολύ να συνεχίσω. Ένιωσα λίγο άβολα όταν σταμάτησα το σχολείο, αλλά μπορώ να πω είχα και μια έτσι κρυφή ικανοποίηση, γιατί απεγκλωβίστηκα έτσι από το συναίσθημα της κατωτερότητας που ένιωθα ίσως στο περιβάλλον αυτό το συγκεκριμένο. Στην αρχή ένιωθα ανασφάλεια, όμως ο πατέρας μου με στήριξε, με βοήθησε και έκανε την εγγραφή μου σε μια ιδιωτική σχολή. Πιστεύω ότι αν δεν είχα σταματήσει το σχολείο τη συγκεκριμένη περίοδο, θα είχα κερδίσει περισσότερα πράγματα επαγγελματικά, γιατί υπήρχαν περισσότερες δυνατότητες και ευκαιρίες στη συγκεκριμένη εποχή. Το σχολείο αποφάσισα να το ξεκινήσω όταν είχε περάσει και ο γιος μου ήδη στο πανεπιστήμιο. Όλα αυτά τα χρόνια υπήρχε μέσα μου μια ανησυχία για το συγκεκριμένο θέμα, οπότε όταν έμεινα μόνη, χωρίς τη φροντίδα των παιδιών, αποφάσισα να αρχίσω το σχολείο από την αρχή. Επηρεάστηκα από τη δουλειά μου, δούλευα τότε σαν εισπράκτορα στην Εθνική Ασφαλιστική. Έπρεπε να έχω το απολυτήριο γυμνασίου οπωσδήποτε, αλλιώς δεν μπορούσα να κάνω αυτή τη δουλειά. Και ξεκίνησα με αυτή την προοπτική, να τελειώσω μόνο το γυμνάσιο. Αργότερα συνέχισα στο ενιαίο λύκειο, το Εσπερινό του Ηρακλείου. Ένιωσα πάρα πολύ άνετα πηγαίνοντας σε αυτό το χώρο, γιατί ήταν άνθρωποι που μοιραζόντουσαν τις ίδιες ανησυχίες με μένα και είχαν τις ίδιες προσδοκίες και όνειρα. Έδωσα πανελλήνιες και πέρασα στο τμήμα ψυχολογίας στο Ρέθυμνο. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση σαν δομημένη μάθηση πια μου έχει προσφέρει εξέλιξη σαν άτομο, να βλέπω διαφορετικά πλέον τους ανθρώπους. Πιστεύω ότι έχω αποκτήσει περισσότερη γνώση σε ό,τι αφορά στην κατανόηση των παιδιών, της οικογένειας και γενικότερα των πραγμάτων και των ανθρώπων που μας περιβάλλουν. Τον ελεύθερο χρόνο μου αρέσει πάρα πολύ το περπάτημα, μου αρέσει πολύ το διάβασμα και γενικότερα η κλασική λογοτεχνία. Επίσης μου αρέσει πολύ να μαγειρεύω για τα παιδιά μου. Σε κάποιο παιδί που σκέφτεται να διακόψει το σχολείο, θα πρότεινα ότι να το ξανασκεφτεί αρκετές φορές, να μην πάρει μία απόφαση παρορμητικά και χωρίς να την επεξεργαστεί, διότι η μάθηση είναι πάρα πολύ σημαντική και μας προσφέρει περισσότερη κατανόηση και άλλη στάση της ζωής και άλλη οπτική στα πράγματα.